κρατός εγώ και εσύ απολαμβάνεις. Συνέχεια κρατός εγώ και εσύ απολαμβάνεις.
Gelsin. Nefes var iyi nefes. Günah baktım Şu. Το δεν πρέπει να το πας το φαγάρι για να το δεις. Το όνομα Δημητρόφ Βούλαρος. Και η Ρώση. Ναι, είναι το Όμως και σταματάς, πες λίγα να πάμε. Είστε ξανά. Πολλά είπαμε. Πώς λέγεται, ποδάλες. Καθένα ψία πώς τραγούδανε.
χαραϊμανή μεράν, μάτσε χαραϊμανή μεράν. Και 12 χρόνων έμνεω, 12 χρόνων έμνεω, δε σε χάσα τον πατέρα, δε σε χάσα τον πατέρα, δε σε χάσα τον πατέρα. Ασυνοήν ετελεθές, ασυνοήν ετελεθές. Και να σ' και τα παιδείας, και να σ' και τα παιδείας, και σε ένα χάρα και βρετές, σε ένα χάρα και βρετές, βάει σε ένα χάρα και βρετές. Σαν επιμένω. Και εσύ εννοούσε γεφύραν, και εσύ εννοούσε γεφύραν, εμείς για να ανεβαίνουμε, εμείς για να ανεβαίνουμε, εμείς για να ανεβαίνουμε.
Γεια σας αδερφέ Δημήτρη, με νιώθετε. Γεια σας αγόρι. Γεια σας όλοι. Γεια σας Δημήτρη. Θα να πιέτε και να αποτυπήσεις να μισώσεις εσείς. Βάλε να ζεις. Από το νερό βάλει. Αυτό είναι Την υγειά σου, να έχεις υγεία και να σε βλέπουνε. εσύ τα ζω 500 χρόνια, 250 Και καλά. Πάντως είναι αδύνατο, Μίτσο, θα πάμε. άμα δεν στέλνουμε και άμα κάνουμε συζήτηση. Μάλλον μια άμψη ότι 2-3 πιφυράκια και ακούσω τη λέξη πατέρα, δεν μπορώ. Πόσο ήσουν όταν τον έχασες τον παπά Το σου? είπα τραγουδιστικά. Εγώ είπα, δικό σου είναι. γι' αυτό. Ό,τι ακούσατε Ναι, τώρα, δικό σου. ό,τι ακούσατε τώρα βλέπετε. Δεν ψάχνουμε. Καμπουνίδι, καμπουνίδι. Εγώ έμεινε 12, άλλος έπαιρνε 9, άλλος έπαιρνε μόνο 3 χρόνια μικρό. Δεν έμεινε. Την πόλη 12 και εγώ 12 ήμουν. Εσύ. Εγώ το 43 ήμουν 10 χρονών. Όχι. Εσύ ναι. Εγώ Αλλά εσύ το 47 τους παοτσίδες αυτοί που πάλι που κόφανε αυτούς. το 47. Εκείνος που βασάνιζαν ανεκάστορα ύστερα από 17 χρόνια πίσω του, βρήκα και ένα μάρτυρα, μην με διακόπτεις, μην Δεν σε συνεχίσεις. διακόπτω. Βρήκα και ένα μάρτυρα, ο οποίος είναι από εκείνο το χωριό και του λέω, τον έφερα αναδρομικά, του λέω, πούμε κι εγώ δυνατικά. Έγκατον κοίτημα τα όρια και του λέω, εκείνον την ανεβασάντζανε την πατέρα. Θα τον κάνω μήνυση, θα αφήσεις μάρτυρες, δεν άσε παιδί μου και εγώ έφερα το βίντεο και ήθελα να είναι κοκόφωνος, όλα την μου κράτησε. Άμα έρχονταν μάρτυρας θα το πήγαινα στη δικαιοσύνη να το δικάσω κανονικά. Αλλιώς άμα θέλω να εκδικείουν θα πάω και κλέβατον αλλά μην θα πάω φυλακή. Τσέστα. Σκοπός είναι να εκδικηθείς αλλά να απολαμβάνεις την εκδίκησή σου όχι μέσα, από μέσα. Μας περιπτώσει πέσει πληροφορία ότι εψώφισαν αυτός που εβασάνιζαν αυτό. Και τα κοθάνατος εκπήρουν, εκείνος εκπήρουν. Γιατί εγώ δεν ευθύνει πίτα και ξέρω ή πολλά Άγιος είμαι ή πολλά διάβολος. Δεν ευθύνει όποιος ετήραξε με και 10 τον κατάνα σου τσιφάρα πάνε κάτω. Μα την Παναία λέω σας, σου τσιφάρα πάνε. Θυμάστε το έλεγα τα ξημερώματα. Εάν το σόι του παππού σου, του λέω, του πατέρα σου ήθελε, μύτη δεν θα μάτωνε στο χωριό μας. Και το ότι εξετέλεσαν με τα στρατοδικεία 8-10 άτομα ήταν αιτία ορισμένα άτομα οι οποίοι πάνανε υπογραφές γιατί αλλιώς δεν σκοτώνανε. Και προς Θεού λέω δεν ήταν ο πατέρας σου μέσα και όντως δεν είναι κάτι άλλο. Από αυτούς κάνα 2 μήνανε, όλοι οι άλλοι, όλοι κακοθάνατοι και άλλος από καρκίνο, άλλος από ατύχημα, άλλος από καρδιακή προσβολή, όλοι κακοθάνατοι. Και ατύχημα που έπαιρναν κακοθάνατοι θα πάρει. Γιατί κατάρανε 10 και κατάραν σαββατογεννημένο σημερελάκι και εγώ βλέπω ότι κατάραν στους παραπάνω τον βράδυ. Δεν έφεσε τίποτα ο πατέρας μου. Όπως ακριβώς σας είπα το στίφο, έτσι ακριβώς συνέβη. Προσπαθούσε να διασκεδάσει τα παιδιά του με τη φτώχεια του, με την Περλέκη του να τραγουδεί. Αφού μας ζηλεύανε, εμείς ήμασταν φτωχοί, πεινάγανε και μας ζηλεύανε. Κοίταξε, λέει, διασκεδάζουν την πείνα τους και τη φτώχεια τους με το τραγούδι. Έτσι ήμασταν. Κάθεσε μας στα πάνε και τραγώνε εκείνους, τραγώναμε εμείς. Και στη δεύτερη οι άλλοι είχαν και παρέχαν και υποφέρανε. Εμείς διασκεδάζαμε την πείνα μας. Γιατί να μην κρυφτούμε και θα το δάχτυλο. 50 στρέμματα λιθάρε, σπέρναμε σιτάρι και λιθάρε θέλησαν. Αν και παίρνανε ξενοδούλευαν στο Γάμπον, Σιβέρια, στο Φέρος, η μάνα μου, εκείνος, και αν και πήραμε εμείς στο Παργόφι και πάρναμε ζήναμε. Να κρυφτούμε. Αφού αυτή ήταν η μοίρα μας. Αλλά χάσαμε την μοίρα μας. Πιστέψτε με,
ύστερα από ένα δεκαήμερο, ένα μήνα μετά από το θάνατό του, ήρθα στην Κοζάνη και προετοιμαζόμουν να δώσω φυσικά στο Ιδρύος. Οι 2 μήνες κάθε βράδυ δεν μπορούσα να το παραμιλήσω και φώναζα. Τώρα έπρεπα στον εγώ μου και πήγα. Γιατί ό,τι βασανιστήρια τον κάνανε, ό,τι τον κάνανε όλα τα είδα. Δεν μ' αφήναν να μικρό παιδί, έχω μέσα τα πόδια τους, τον είδα. Και όπως τον είδα έτσι, τον ιστόρισα, όλα τραγούδια. Ήταν ένα και 98. Ένα και 98 στο πόη. Ένα και 98. Πλάτες είχε 2 φορές σαν τον Δημήτρη έτσι. Και 43 χρόνια. 4 χρόνια πιο μικρός από μένα. Και ξέγανε η ψήνας με βασανιστήρια. Δεν είχε μια σφαίρα πάνω. Δεν είχε σφαίρα. Άμα λέω σας ότι ήμουνα το δεξί του χέρι πιτσιρικάς, το δεξί του χέρι σε όλες τις δουλειές. Πέραμε σε μια περιοχή, σε κάτι χωράφες μακρά, στο πολύ με ένα ξένημα. Πέραμε που πάνε με στάση και όπως έχουμε το κάρο, τα τραπίνγκας, τα γαζούχα, φόρτωνα με τα στάση. Πούσα πάνω, ξέρετε. Τα επίδειξε τον κάρο, εισέβαιναν 5-20. Καλά, στην άμεση ήταν. Πήρε έναν άνθρωπο να άσπηρε φούτησε. Εκείνος ο άνθρωπος, εκείνο υπήρχε στα βασανιστήρια χωρίς σφαίρα, ξέρει την ψία. Τρεμένες είναι. Σε χώρες να πες πάλι. Όχι, ο Χωριανή μας ήταν μετά από το θάνατο του πατέρα μου που συλλάβανε ορισμένους αριστερούς και γίνανε τα στρατιωτικοί, οι Χωριανοί μας αν θέλανε σώζανε. Αλλά πήγε ο Κορόπαπας του Χωριανός και πίσω δικαστήριο και αυτοί όλοι έτσι τους εκτέλεσαν, υπογράψαν διορισμένοι και τους πέτωσαν. Μέσα σε όλους, Γιωργάν, μέσα σε όλους που εκτελήσαν ήταν 21 χρονών ο Αλέξης Πυροδίδης. Όταν πήγαν να τους πάρουν από το θάλαμο εκτελέσεις, τους χάνησαν τη ώρα και όμως πώς τα λένε δηλαδή. Και δεν ήθελε δηλαδή. Ο πατέρας του πρόεδρου, και ένας ακόμα, δεν ήρθε το παιδάκι την ώρα που παίζαμε χαρτιά και δεν σου πήσα δεν φτάσει. Και αυτού ο παππούς, αυτοί είχαν, δεν τους πιάσανε, παραδοχήκανε ας πούμε, και τους έπιασε ο όρος της αμνηστίας και δεν εξετελέστηκαν, χάθηκαν φυλακή. Και την ώρα που τους παίρνανε λένε αυτοί οι δύο, πάρτε εμάς αν δεν θα το πει. Από τους τρίπους σε αυτά στα βαραγιά και λένε 21 χρονών μόνο έλεγα. Έρημα νιάτα λέει. Πάρε να εκτελούν τον πυροβολεί το εκτελεστικό απόσπασμα και δεν σκοτώνεται το πανικάρι και πάει ο γαμπρός του παπά, ο Κερατάς, ο οποίος 41 χρονών πέθανε από την καρδιά του, ήταν φαντάρος τότε και πάει και τον εκτελεί. Ένα πανικάρι 3 μέτρα, 2 μέτρα άνθρωπος. Γεια σας φίλε. Πες το κάμωνα. Πιο καλός. Είσαι από 53, από 8 χρόνια γέρμα. Γεια σου, από την παραλούση εκεί, τραγούδα να οχάει. Και λέει τραγούδια, απατά. Του Κώστα, καλά σε κοιτάζει. Και αυτή μας το χορεύει και
Ye kurban bulayım sen bihram denamında haş haşa denamında haş haşam Orası lise tapıtın ağladı ya seni ya siyuk ya listoy Tahullat khan esin belem Kruy bilem vendaraşa Ey kruy bilem vendaraşa Tahullat khan esin belem Kruy bilem vendaraşa Ey kruy bilem vendaraşa Yine bu bizi de yukarı.
στρατηγών και τώρα φτάει κουμάντων, και τώρα φτάει κουμάντων. Καλά έπναν και οι Γαλλείς και τώρα φτάει κουμάντων, και τώρα φτάει κουμάντων. Φιλότιμος και τον έχουνε πρίξει. Καλά και την έδωσα. Εγώ την έδωσα τα ενία. Προχώρα δώσε, προχώρα. Είναι φιλότιμος και τον πιάνουμε στην καιρός που πατέρας στην ενία. Πες μη και δίχε με ζεν, λίκινε η λάλη, λίκινε η λάλη. Μπορεί να μου πεις μια φωνάδα. Σε σας θα έρθει η προόδος με τη βιοτέχνη. Έχουμε τη βιοτέχνη. Σε σας θα έρθει η πρόοδος με τη βιοτέχνη. Με τη βιοτέχνη. Ήταν αυτό, γυναίκα ήταν αυτό, πολύ. Πάνω εδώ είχε ρίκο. Και θα το λεγίσουμε. Άρα έτσι και εμείς θέλουμε να κάνουμε την Παναγία. Εμείς όλα να κάνουμε. Όλα. Δεν θα το χρήσαμε. Θα
ζητάρω γιατί σε βρίσκω. Μίσο, σε γύρω θα Δείτε μου πάρω. λίγο εκεί. Μάλλον τι θα πάρω. Το κουρπανάτε. Έκαναν κι άλλον κόλεβο. Υπάρχει πάρει Όλα πίσω. Μάτα. Ίσως τα κόλλα πάλι θα άρχισε. Το χέρι μου τα ρούζα. Πώς χέρι. Νικάω ευρωπαϊκό φωνάτε. Να το πας. Μάτα σου κατάλαβε το πανίγμα. Ποιο. Ο Χρήστος το παπάκι πάει ξέρε πότε. Ναι, όταν το είπα είναι σαν να το ήξερε. Λίγο να βγει. Πήρα από εκεί. Για, κλείνω την